Τετάρτη, 1η Μαρτίου 2023. Το ξημέρωμα αυτής της Τετάρτης βρήκε τη χώρα να πονά ανυπέρβλητα και ανεπανόρθωτα. Τόσοι άνθρωποι, τόσες ζωές. Για ποιο λόγο? Πολύ νωρίς για να ξέρουμε. Και ακόμα και αν μάθουμε, οι συνέπειες όλου αυτού του πράγματος δεν θα αλλάξουν με τη γνώση του γιατί. Και για όλους εκείνους που θα πρέπει να ζήσουν με αυτές τις συνέπειες, όσα γιατί και να τους απαντήσεις, δεν θα δικαιολογηθεί ποτέ μέσα τους η απώλεια, και μάλιστα η απώλεια με αυτόν τον τρόπο του δικού τους ανθρώπου. Για μένα αυτή εδώ η μέρα ξυπνά πολύ επώδυνες μνήμες. Έχοντας υπάρξει σε ατύχημα με τρένο, πολύ μικρότερο μεγέθους και ευτυχώς χωρίς απώλεια ανθρώπινης ζωής, παρόλα αυτά μπορώ να καταλάβω την αγωνία των ανθρώπων όλων που είναι εκεί και περιμένουν να δουν το δικό τους άνθρωπο ζωντανό, την αγωνία όλων αυτών των ανθρώπων που ήταν μέσα στο τρένο και το έζησαν, το είδαν όλο το ατύχημα από το πρώτο δευτερόλεπτο μέχρι το τελευταίο. Οι εικόνες αυτές είναι εικόνες που δεν σβήνουν από το ανθρώπινο μυαλό, ακόμα και αν έχεις βγει ολόκληρος και σε ένα κομμάτι και χωρίς ούτε μία γρατζουνιά. Οι εικόνες που βλέπεις μπροστά σου είναι τέτοιες που δεν θα σβήσουν και δεν θα καούν μέσα στο μυαλό σου ποτέ. Μέχρι να τελειώσει η ζωή σου θα το ζεις και θα το ξαναζείς και κάθε φορά θα λες ότι θέλω να έχει άλλο τέλος και δυστυχώς πάντα θα είναι η ίδια η κατάληξη. Για μένα λοιπόν οι μνήμες που ζωντανεύουν είναι πολύ σκληρές και μπορώ να κατανοήσω απόλυτα τα συναισθήματα. Δεν είχαμε απώλεια ανθρώπου στο δικό μας ατύχημα, δεν ήταν ατύχημα με άλλο τρένο, δεν ξέρουμε καν αν ήταν ατύχημα ή τι συνέβη. Σας έχω πει και σε άλλο βίντεο ότι δεν πήραμε απαντήσεις ποτέ. Για μας δεν υπήρξε επεξηγηματικό γιατί. Δεν μας είπε ποτέ κανένας γιατί συνέβη ό,τι συνέβη. Δεν μας δικαιολόγησε ποτέ κανένας γιατί έπρεπε να το περάσουμε όλο αυτό. Όμως έχοντας ζήσει την πιθανότητα και μόνο της απώλειας του δικού μου ανθρώπου, μπορώ να καταλάβω τι ζουν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι αυτοί. Για μένα σήμερα δεν είναι ένα ατύχημα όπου κάποιοι άνθρωποι έχασαν τους δικούς τους ανθρώπους. Για μένα σήμερα είναι 2007, 27 Αυγούστου, ημέρα Κυριακή. Είναι ξανά το ίδιο, είναι τα ίδια συναισθήματα ακριβώς, δεν αλλάζει τίποτα σε αυτό που ένιωθα εγώ 16 χρόνια πριν. Για μένα σήμερα είναι ξανά από την αρχή αγωνία, απόγνωση και καμία δυνατότητα να αλλάξω οτιδήποτε. Σας έχω πει και σε άλλο βίντεο ότι αυτό ήταν ο λόγος που ξεκίνησα και ότι αυτό που ήθελα ήταν να μην το ξαναπεράσει ποτέ κανένας άνθρωπος αυτό που βίωσα εγώ. 16 χρόνια μετά συμβαίνει πάλι. Και δεν ξέρω αν ήμουν εκεί, αν θα μπορούσα να προσφέρω βοήθεια, αλλά και μόνο η αίσθηση της παρουσίας θα μου άλλαζε όλο μου τον ψυχισμό. Σας μιλώ ειλικρινά, θέλω να μπω στο αυτοκίνητο και να πάω εκεί μόνη μου. Μόνο εγώ.
Θα μου πεις τι θα κάνεις. Δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι μπορώ να σταθώ δίπλα στους ανθρώπους, αυτούς που έχουν μείνει πίσω, αυτούς που αγωνιούν αυτή τη στιγμή και να κατανοήσω απόλυτα το τι νιώθουν. Ποιος φταίει? Δεν μπορώ να ξέρω ποιος φταίει. Ούτε και είμαι σε θέση να ερευνήσω εγώ ή οποιοσδήποτε από εμάς για να βρει τα αίτια. Εκείνο που ξέρω με την εμπειρία μου 16 χρόνια πριν είναι ότι πολύ δύσκολα θα υπάρξουν απαντήσεις ικανές να δικαιολογήσουν το γεγονός. Δεν υπάρχουν απαντήσεις που θα δοθούν και θα πει κάποιος «Α, γι' αυτό έγινε, τότε δικαίως». Είτε είναι ανθρώπινο λάθος, είτε είναι μηχανική δυσλειτουργία, είτε είναι η κακιά η ώρα. Δεν υπάρχει επεξήγηση που να δικαιολογήσει το γεγονός σαν γεγονός. Δεν μπορεί καμία επεξήγηση να κλείσει την πληγή. Σαφώς και αυτή τη στιγμή ο κόσμος θα ζητήσει απαντήσεις και είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνει. Όμως ακόμα και όταν τις πάρει δεν θα κλείσει η πληγή. Ίσως απλά μέσα στο μυαλό του να καταλάβει τη μηχανική του γεγονότος, το πώς οδηγηθήκαμε εκεί, αλλά τίποτα περισσότερο. Για μας δεν υπήρξε ούτε αυτό. 16 χρόνια τώρα, κανένας από αυτούς που επέβαιναν στο τρένο εκείνο που κάηκε, δεν πήρε απαντήσεις. Σήμερα το ατύχημα είναι πολύ μεγαλύτερο. Σήμερα μετράμε θύματα. Σήμερα υπάρχουν άνθρωποι που δεν θα γυρίσουν σπίτι τους, που δεν θα ξαναδούνε τις οικογένειές τους, που δεν θα τους ξαναδούν οι οικογένειές τους. Σήμερα υπάρχουν γονείς που δεν θα ξαναδούν τα παιδιά τους. Σήμερα υπάρχουν παιδιά που δεν θα ξαναδούν τους γονείς τους. Δεν ξέρω αν μπορούμε να απαλύνουμε τον πόνο τους. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τρόπος, αλλά μπορούμε να προσπαθήσουμε. Ο καθένας με το δικό του τρόπο. Αυτό θα το κρίνει ο καθένας πώς νιώθει και πώς θέλει να βγάλει προς τα έξω τη συμπαράστασή του. Προς το παρόν, εκείνο που προέχει είναι να βρεθούν όλοι οι άνθρωποι, ζωντανοί ή νεκροί, να μπορέσουν οι άνθρωποι που χάσαν τους δικούς τους ανθρώπους να βρουν κάτι, έστω και ελάχιστο για να μπορούν να το κυδέψουν. Προς το παρόν εκείνο που προέχει είναι η σιωπή. Δεν είναι ακόμα η ώρα για να αποδοθούν ευθύνες. Ακόμα μετράμε πτώματα. Ακόμα μετράμε απώλειες. Άρα λοιπόν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να σεβαστούμε την απώλεια και να σιωπήσουμε. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Αύριο πρέπει όλοι μαζί, σαν Έλληνες, όλοι, να διεκδικήσουμε και να πάρουμε απαντήσεις, αλλά και να διεκδικήσουμε άμεσα να αλλάξουν τα πράγματα. Δεν είναι δυνατόν το 2023 σε μια χώρα που θέλει να λέγεται ότι ανήκει στις αναπτυγμένες χώρες να έχουμε αυτό το σύστημα σιδηροδρόμων, να υπάρχει μία γραμμή και μόνο, να υπάρχουν μόνο κομμάτια όπου κινούνται διπλά τα τρένα, άρα υπάρχουν διπλές γραμμές, ενώ θα ήταν πάρα πολύ απλό να έχουμε φτιάξει το σιδηρόδρομό μας να κινείται από και προς. Να γνωρίζει κάθε μηχανοδηγός, κάθε τρένο, σε ποια σιδηροδρομική γραμμή θα κινηθεί, για το από και για το προς. Να μην διασταυρώνονται τα τρένα ποτέ. Να μην πρέπει ποτέ κανένα τρένο να περιμένει κανένα άλλο τρένο. Έχοντας ταξιδέψει στο εξωτερικό πριν από πάρα πολλά χρόνια, σε ηλικία μόλις 22 ετών, είμαι 48, υπολογίστε, και έχοντας ταξιδέψει από τη μία μεριά της Ιταλίας μέχρι την άλλη, από το βορρά μέχρι τον νότο με τρένο,
Έχω να σας πω ότι 26 χρόνια πριν στην Ιταλία, που από ό,τι έμαθα είναι και η εταιρεία που διαχειρίζεται, Ιταλική. Στην Ιταλία λοιπόν δεν διασταυρώνεται κανένα τρένο πουθενά. Υπάρχουν διπλές γραμμές. Συγχωρήστε, την κάτι είδα απ' έξω και φωνάζει. Δώστε με ένα δευτερόλεπτο. Υπόλοιτη! Δεν ακούει ιδιαίτερα. Είναι κεφαλιδικό της. Είναι λοιπόν απίστευτο το 2023 εμείς να κινούμαστε με αυτόν τον τρόπο στη διαδρομή του τρένου. Άρα λοιπόν από αύριο πρέπει και απαντήσεις να διεκδικήσουμε για όλο αυτό, αλλά και να διεκδικήσουμε, να αλλάξει άμεσα ο τρόπος που το τρένο διαχειρίζεται τη διαδρομή του σε όλη την Ελλάδα. Στην Ιταλία τα τρένα δεν κόβουν ταχύτητα πουθενά. Τρένο που δεν σταματάει στο σταθμό, γιατί δεν είναι να σταματήσει, δεν κόβει ταχύτητα ποτέ. Τα τρένα περνάνε βολίδα και δεν έχει συμβεί ατύχημα. Γιατί οι γραμμές είναι διπλές, γιατί δεν περνάει κανένας άνθρωπος επάνω από τις γραμμές, ακόμα και στους σταθμούς υπάρχουν υπόγειες διαβάσεις. Και εμείς εδώ ακόμα κοιτάμε δεξιά και αριστερά αν περνάει τρένο. Εμείς εδώ ακόμα αφήνουμε τα τρένα να περνάνε μέσα από τις πόλεις και να διασταυρώνονται με δρόμους. Είναι τραγικό, αλλά δεν είναι η ώρα. Σήμερα είναι η ώρα της σιωπής και η ώρα του σεβασμού για αυτούς που έφυγαν με τόσο άδικο τρόπο. Αύριο πρέπει όλοι μας, και όχι στο Facebook, όχι στο Instagram, όχι με κεράκια, αλλά διαζώσεις, όλοι μας, όλος ο ελληνικός λαός, και δεν με ενδιαφέρει το τι πολιτικά πρεσβεύει ο καθένας. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν με ενδιαφέρει αν είστε μπλε, πράσινοι, κόκκινοι, κίτρινοι, γαλάζιοι ή πολύχρωμοι. Αύριο πρέπει όλος ο λαός να είναι έξω από τη Βουλή ειρηνικά και να ζητά άμεσα αλλαγή, άμεσα διόρθωση, άμεσα να μεταφερθούμε στο μέλλον το οποίο έπρεπε να είναι χθες, έπρεπε να είναι παρελθόν. Να μεταφερθούμε στο μέλλον λοιπόν το οποίο έπρεπε να είναι εδώ έτσι κι αλλιώς και να διορθώσουμε εκείνα που είναι τόσο απλό να διορθωθούν. Είναι παράλογο σήμερα να μιλάμε για ένα τρένο στην Ελλάδα το οποίο δεν έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει από το Α στο Β ανθρώπους με την απόλυτη ασφάλεια που πρέπει. Και αυτό γιατί απλά χρονοτριβούμε, γιατί απλά δεν βγαίνουμε από το inconvenience μας, από εκεί που μάθαμε ότι μπορούμε να λειτουργήσουμε, από τη ζώνη όπου νιώθουμε εμείς καλά. Και γιατί όλοι εμείς έχουμε ευθύνες. Έχουμε ευθύνες γιατί διεκδικούμε τα λεφτά μας, διεκδικούμε αυξήσεις και πολύ καλά κάνουμε. Αλλά δεν διεκδικούμε να αλλάξει τίποτα όσον αφορά το μαζικό κομμάτι στην Ελλάδα. Διεκδικούμε να έχουμε να φάμε. Μπράβο, σωστό. Διεκδικούμε να μπορούμε να πληρώνουμε τις υποχρεώσεις μας. Μπράβο, σωστό. Δεν βγήκε ένας να διεκδικήσει 10 εγκαταστάσεις σοβαρές στην Ελλάδα. Δεν έγινε ποτέ. Γιατί ό,τι κι αν είμαστε, θα πρέπει να παραδεχτούμε ότι είμαστε και οχαδερφιστές. Αδερφέ, εγώ θα βγάλω το φίδι από την τρύπα. Ναι, εγώ θα το βγάλω. Γιατί σήμερα αυτό το φίδι έφαγε και ένα δικό μου άνθρωπο. Και αύριο θα φάγει ένα δικό σου. Και μεθαύριο και ένα του διπλανού μου. Και πρέπει κάποιος να βγάλει το φίδι από την τρύπα. Σήμερα σιωπή, αύριο αγώνα. Και αγώνα διαζώσεις. Δεν μας υπολογίζουνε. Πρέπει να καταλάβουν ότι 10 εκατομμύρια Έλληνες έχουμε δύναμη, έχουμε επιθυμία, θέλουμε να αλλάξουμε τον τόπο μας, θέλουμε τα παιδιά μας κοντά μας, θέλουμε να τα βάζουμε στο τρένο, στο πλοίο, στο αεροπλάνο και να μην φοβόμαστε ότι μπορεί να μην φτάσουν ποτέ. Ατυχήματα θα συμβαίνουν πάντα, όμως να είναι ατυχήματα τα οποία θα έχεις κοιτάξει να έχεις καλύψει τα πάντα και θα είναι αυτός
ο αστάθμητος παράγοντας που δεν μπορεί να καλυφθεί με τίποτα. Δεν είναι ένα τέτοιο ατύχημα αυτό το σημερινό. Είναι ένα ατύχημα που περίμενε να γίνει χρόνια. Ένα ατύχημα που θα μπορούσε να συμβαίνει 30 φορές το μήνα σε μια χώρα που θέλει να λέγεται αναπτυγμένη. Είναι ντροπή μας και είναι ντροπή όλων μας. Ντροπή αυτών που κυβέρνησαν αυτή τη χώρα χρόνια τώρα. Όχι αυτοί που είναι πάνω αυτή τη στιγμή. Όλοι τους συνυπεύθυνοι. Ντροπή δική μας που το βουλώνουμε. Γιατί είναι ο Μπατζανάκης μου, είναι ο ξαδερφός μου, είναι ο θείος μου και πρέπει να μπει. Όχι! Όχι! Επάνω μόνο άξιοι άνθρωποι. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι θείος μου. Με ενδιαφέρει να μπορείς να προσφέρεις και να ξέρω τα παιδιά μας, τα παιδιά όλου του κόσμου. Εμείς οι ίδιοι, εκεί που πηγαίνουμε μπροστά με άξιους ανθρώπους. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Σηκωθείτε, να σηκωθούμε όλοι. Δεν λύνεται τίποτα εδώ μέσα. Καταλάβετε το. Σήμερα σιωπή. Σήμερα σκύψτε το κεφάλι. Σήμερα σεβαστείτε τον πόνο τους. Αύριο δίπλα τους. Γκρεμίστε την Ελλάδα να τη χτίσουμε από την αρχή. Είναι ντροπή μας. Ντροπή σε όλους μας.